δούμε πρώτη φορά. Έχει λίγο καιρό γάμο, δεν βοηθάει και έχει ένα κόλλο αέρα, βοηθάει καλά. Εν τω μεταξύ θέλω να φτιάξω και κάτι στο καγιάκ. Και δεν μπορούσα να το... Ακόμα δεν το έχω συνηθίσει βέβαια. Γιατί ένας ψυχοχαμός δεν με αφήνει και η θάλασσα. Έχει πολύ αέρα. Μόνο για σερτί. Δεν μπορώ να κάτσω ένα μέρος. Τώρα ακούτε και τα παιδιά. Είναι με βάρκα τα παιδιά. Ο μόνος με καγιάκι είμαι εγώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Είναι φοβερό μέρος. Μαγευτικό. Έφτιαχνα κάτι πράγματα ρε εσύ. Αυτά άμα δεν τα είδα μετά. Έσπασε και ο Μίτσος λίγο το λουρί, αλλά του βρήκα άλλο κόλπο και το φτιάξα. Ποιο λουρί? Της καρέκλας. Ποιο? Το τέτοιο. Ω μαλάκα την τσίπη μας. Ω, τον έχω. Τι είναι αυτά ρε? Το πήρε. Παραλίγο. Θα μου τα φάγε τώρα. Πάει. Εσύ πες μόνο σε ψάρι και είναι και λίγο του πάνω ταξίδι. Ή εσύ αυτός εδώ πίσω δεν ξέρεις. Ξέρεις τι γίνεται? Θέλω να σφίξιμο οι βίδες εδώ στο πετάλι. Μπροστά. Γιατί κουνιότανε το σίδερο. Μετά φτιάξα το κάθισμα. Δεν ήταν καλά να με πιάνει πλάτη. Και δεν μπορούσα να κάνω καλό η αρθοπεταλιά. Δηλαδή αυτά, ξέρετε, άμα δεν τα φτιάξεις, άμα δεν τα κάνεις, δεν μπορείς να τα δεις. Εγώ τα είδα εδώ. Ναι, πρέπει να το δουλέψεις πρώτα, εσύ. Να το δουλέψεις, να δεις τι θέλει, τι δεν θέλει. Αλλά ο Μίτσος εντάξει δεν είναι τίποτα, ένα λουράκι βάζω και έχω βάλει άλλο λουράκι, είναι εντάξει, δεν έκανε μεγάλη ζημιά. Αλλά έχει πολλά ρεύματα. Κάτι έρχεται, ξέρω εγώ τώρα. Κάτι γίνεται, αλλά θα δω τώρα. Πώς λέει και το ρεύμα. Έχει ρεύμα πάντως. Καλό. Έχει ψάρια πάντως από κάτω. Έχω βάλει και βίντεο.
Ναι. Γεια σας παιδιά. Οπ. Εντάξει. Κλείνω και σας παίρνω μετά.